Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και για τη συμμετοχή σας και το ενδιαφέρον που δείχνει πόσο νοιάζεστε και σκέφτεστε για τον συνεταιρισμό. Ας ξεκινήσουμε τη συνέλευση με πρόεδρο και με 2 μέλη που θα είναι για εφορευτική επιτροπή. Η διοίκηση προτείνει για πρόεδρο Γενική Συνέλευση τον Χρήστο Μπρατζίδη. Συμφωνείτε? Έλα, Χρήστο. 2 νεαρά μέλη, για να μην λέω εγώ, ας έρθουν να είναι για ψηφολέτες. Γεια μου, και πριν διαβάσω τα θέματα της σημερινής ημερήσιας τακτικής Γενικής Συνέλευσης, να δώσουμε το λόγο στον Πρόεδρο για μια πρώτη τοποθέτηση. Η συνέλευση του συνεταιρισμού, ο συνεταιρισμός ολοκλίνει μισό αιώνα λειτουργίας. Κάποιοι, όταν από τα ιδρυτικά μέλη, θα χαιρότανε εάν αυτή τη στιγμή έβλεπαν ότι ο συνεταιρισμός μας είναι ένας από τους μεγαλύτερους στην περιοχή μας. Είναι σίγουρα ο πρώτος στο Δήμο μας και στην επαρχία μας και ο μεγαλύτερος. Και ότι είναι ένας με εκατοντάδες παραγωγούς, με πολλά προϊόντα, με πολλές εξαγωγές και ότι δεν έχουμε ούτε ένα ευρώ δάνειο. Συνεχώς βελτιωνόμαστε. Και ότι μέσα στη χρονιά που πέρασε είχαμε και τις εκλογές του συνεταιρισμού και να σας ευχαριστήσω εκ μέρους της διοίκησης όλους για την ανανέωση που κάνατε πάλι σε όλη τη διοίκηση και θέλω να σας διαβεβαιώσουμε ότι θα είμαστε με μεγάλο ενδιαφέρον, όπως και εσείς από κοντά, όλοι μαζί αγαπημένοι, να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτά τα δύσκολα χρόνια. 4 του 2016. Δεύτερο θέμα, έγκριση ισολογισμού, παύλα αποτελέσματα χρήσης, παύλα πόρισμα αρκετών ελεγκτών λογιστών έτους 2015. Τρίτο θέμα, απολογισμός δράσης Διοικητικού Συμβουλίου έτους 2015. Τέταρτο, απαλλαγή ευθυνών διοικούντων έτους 2015. Πέμπτο, προγραμματισμός διακίνησης προϊόντων εσοδείας 2016. Και τελευταίο θέμα, ορισμός ελεγκτών για την οικονομική χρήση 2016. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα, το οποίο είναι και κάτι ξεχωριστό, είναι η τροποποίηση του καταστατικού σύμφωνα με τον νόμο που ψηφίστηκε περί αγροτικών συνεταιρισμών φέτος. Θα δώσουμε τον λόγο στον νομικό σύμβουλο. Καλησπέρα στις διατάξεις. Έχουμε την υποβολή της ετήσιας έκθεσης από το Εποπτικό Συμβούλιο προς τη Γενική Συνέλευση. Θα σας διαβάσω ένα κομμάτι του συμπέρασμα. Κατά τη γνώμη μας και χωρίς καμία εξαίρεση, η οποία άλλωστε θα μνημονευόταν ως άνω, όλες οι πράξεις και αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνεταιρισμού από 1 Ιανουαρίου έως 31 Δεκεμβρίου 2015 ήσαν σύμφωνες με τον νόμο και το καταστατικό του συνεταιρισμού. Ελήφθησαν δε με μοναδικό γνώμονα την εξυπηρέτηση των συμφερόντων του συνεταιρισμού και γι' αυτό το λόγο δεν διατυπώνω οποιαδήποτε επιφύλαξη ως προς τα συμπεράσματα του ελέγχου μας. Νάωσα 12 Απριλίου 2016, ο πρόεδρος του Εποπτικού Συμβουλίου Αναστάσιος Πιτσούνης, τα μέλη του Κωνσταντίνος Πασχούλας, Τρίφουν Καρατζάς. Προημερησίας διατάξεως πάλι, να σας ενημερώσω ότι ο συνεταιρισμός δεν έχει καμία αγωγή εις βάρος του. Η μοναδική αγωγή που έχουμε είναι το Σεπτέμβριο του 2016, μια εργατική αγωγή της πρώην εργαζόμενης στο συνεταιρισμό Ευαγγελίας Μίσκου, η οποία αξιώνει το ποσό των 90.000 ευρώ. Θα δικαστεί το Σεπτέμβριο και θα σας ενημερώσω για την υπόθεση αυτή στην επόμενη Γενική Συνέλευση. Τώρα, όσον αφορά το πρώτο θέμα για την τροποποίηση του καταστατικού,
Στις 26 Απριλίου 2006 δημοσιεύτηκε στο ΦΕΔ ο νέος νόμος υπαρίθμης 4384-2016 για τους αγροτικούς συνεταιρισμούς. Είναι ο νέος νόμος για τους αγροτικούς συνεταιρισμούς, ο οποίος καταργεί τους προηγούμενους σχετικούς νόμους 2810 του 2000 και 4015 του 2011. Υποχρεωτικά λοιπόν πρέπει να τροποποιήσουμε το καταστατικό του συνεταιρισμού μας και να το προσαρμόσουμε με τον νέο νόμο αυτό, καθώς ο νόμος υπερισχύει του καταστατικού και επομένως από τις 26 Απριλίου 2016 οι διατάξεις του συγκεκριμένου νόμου είναι αυτές που ισχύουν για τους αγροτικούς συνεταιρισμούς. Είναι αυτό που αν αφαιρέσουμε το ενεργητικό, τα πάγια, τις υποχρεώσεις μας, αυτό που μένει είναι δικά σας και είναι το κεφάλαιό σας. Αυτό το κεφάλαιο έχει διαφοροποιηθεί από 3 παράγοντες. Ο πρώτος είναι ότι το οφειλόμενο πλέον κεφάλαιο, ενώ το κεφάλαιό μας είναι, θα σας τα αναφέρω στη συνέχεια, 540.000 περίπου, κάθε τι που είναι μη οφειλόμενο, δηλαδή που δεν έχει καταβληθεί, δεν θεωρείται καθαρά θέση. Ίδια κεφάλαια δηλαδή. Επίσης, ένα σημαντικό κονδύλι που υπήρχαν μέσα στα ίδια κεφάλαια ήταν επιχορηγήσεις. Βάσει του επιχειρησιακού ταμείου που παίρνουμε, τις επενδύσεις δηλαδή που κάνατε, ένα ποσό μας επιδοτεί το κράτος, τον ΟΠΕΚΕΠ. Αυτές είναι οι επιχορηγήσεις. Όλα μαζί ήταν μέσα στα ίδια κεφάλαια. Τώρα πλέον μπαίνουν στις υποχρεώσεις. Είναι σημαντικά κονδύλια δηλαδή. Και το τελευταίο, βάσει των νέων μεθόδων τώρα, είχαμε τη δυνατότητα και με τις εντολές δηλαδή των ορκωτών, είχαμε τη δυνατότητα κάτι που σας έκαιγε πάρα πολύ και όλους εδώ και τόσα χρόνια, κάποιες επισφάλειες οι οποίες γράφονταν πάντα κάτω στο πιστοποιητικό και τι ήταν, απλώς ήταν αφαιρετικά των ιδίων κεφαλαίων. Αυτά πλέον αφαιρέθηκαν από τα ίδια κεφάλαια ήδη πάνω στον ισολογισμό και έτσι τώρα πλέον το πιστοποιητικό κάτω είναι καθαρό και η καθαρά θέση του συνεταιρισμού είναι η πραγματική. Αυτές οι επισφάλειες είναι έτη παλιά που λέγαμε πάντα, πάνω από 10 χρόνια πριν, αλλά έτσι τα παραλάβαμε, έτσι ήταν και ήταν μια συνέχεια αυτή, οπότε κάτω είχαμε συνέχεια τις σημειώσεις κάθε χρόνο των ορκωτών. Είμαι ο ορκωτός ελεκτής Δελυφώτης Όμηρος και διενέργησα τον έλεγχο των οικονομικών καταστάσεων της χρήσεως 2015. Όπως αναφέρθηκε από την κυρία Πάτσαλα, πράγματι φέτος, μετά τη δημοσίευση του νόμου 4308 του 2014, οι επιχειρήσεις γενικά ήταν υποχρεωμένες να ακολουθήσουν τις επιταγές του νόμου που ο ίδιος ο νόμος όριζε ορισμένες καινούργιες λογιστικές πολιτικές που πρέπει να εφαρμοστούν πλέον στις επιχειρήσεις. Ο συνεταιρισμός, υποχρεωμένος όντας να τις εφαρμόσει, τις εφάρμοσε. Και έτσι τροποποιήθηκαν, όπως αναφέρθηκε, ορισμένα κονδύλια των οικονομικών καταστάσεων και οι οικονομικές καταστάσεις πλέον συμβαδίζουν απόλυτα με τις επιταγές του νόμου. Δεν έχω να προσθέσω τίποτα περισσότερο από αυτά που είπε η κυρία Πάτσαλα αναφορικά με τα κονδύλια του ισολογισμού, τα οποία είναι πλέον αυτά που αναφέρθηκαν. Θα σας διαβάσω μόνο το πόρισμα της έκθεσης του ελέγχου μας. Όπως έχουμε αποφασίσει εδώ με τον συνεταιρισμό. Στα χέρια σας κρατάτε 2 οδηγίες. Μία είναι μια οδηγία κρίσεως, η οποία λέει ότι μετά από αυτές τις βροχές καλό είναι να φροντίσουμε στα χωράφια μας να απομακρύνουμε όσο γίνεται περισσότερο το νερό, όσο γίνεται πιο δυνατό, και να επέμβουμε με κάποια μυκητοκτόνα. Τα μυκητοκτόνα αυτά είναι, όπως θα σας αναφέρω παρακάτω, όπως είναι το Σίγμα, το Σουίτς, το Κόρους, το Ροβράτ.
και είναι υποχρεωτικό, θα έλεγα, να μπούμε σε όλες τις ποικιλίες. Μια δεύτερη οδηγία η οποία βγάλαμε είναι για τις ποικιλίες οι οποίες έρχονται να συγκομιστούν αμέσως στο επόμενο διάστημα. Σε αυτές τις ποικιλίες είναι υποχρεωτικό, κάθετοι είμαστε προς αυτό, να είναι ψεκασμένες με ένα από τα μεγεθοκτώνα τα οποία κυκλοφορούν. Είναι γεγονός ότι τα ροδάκινα, μετά την παράδοση που κάνετε εσείς στο συνδυασμό, θα μείνουν 2 μέρες στα ψυγεία και από εκεί έχουν ένα ταξίδι γύρω στις 8 μέρες. Συνολικά θα χρειάζονται γύρω στις 10 μέρες για να φτάσουν στον προορισμό τους. Γι' αυτό είμαστε κάθετοι σε αυτό ότι πρέπει να ψεκάζονται οπωσδήποτε όλες οι ποικιλίες οι οποίες πρόκειται να συγκομιστούν. Ταυτόχρονα με τα μυκητοκτόνα τα οποία θα βάλουμε στις ποικιλίες οι οποίες συγκομίζονται, θα χρησιμοποιήσουμε και ένα απλό εντομοκτόνο, είτε μία πυρηθρίνη, είτε το αφήλ, είτε ανάλογα με τα προβλήματα τα οποία έχει το κάθε κτήμα. Θα δώσουμε λίγο περισσότερη προσοχή, όπως σας είπα και πριν, σε αυτό το θέμα και θα εξετάζονται κατά κάποιο τρόπο για να δούμε αν είναι ψεκασμένα ή όχι τα προϊόντα τα οποία πρόκειται να παραδοθούν στον συνεταιρισμό. Σίγουρος είμαι ότι έχετε και την διάθεση και τη θέληση να το κάνετε αυτό, γιατί το κάνετε πρώτα για εσάς και μετά για τον συνεταιρισμό. Αυτά ήθελα να επισημάνω με τα ροδάκινα και για την περίοδο η οποία ξεκινάει τώρα. Θεωρώ ότι θα έχουμε μια καλή συνεργασία προς αυτό. Πρόεδρε, δεν νομίζω ότι πρέπει να πούμε κάτι άλλο. Εντάξει, για τα υπόλοιπα τώρα και για τα κεράσια ισχύουν τα ίδια. Σαν πύλα συνεχίζουμε την προστασία μας από το φυσικά. Αυτά είναι ολίγης. Δεν ξέρω αν θέλετε κάποια ερώτηση, τίποτα να κάνετε για αυτά που πρόκειται να συγκομιστούν, τα οποία μας είναι και περισσότερο. Μπορεί να είναι και φέτος του χρόνου να έρθει μια καλύτερη σεζόν και πρέπει να είμαστε μέσα στην αγορά. Αυτά από μένα. Όχι, πιο εύκολα. Και να έχουμε καλό καλοκαίρι. Θέλουμε να είμαστε αισιόδοξοι ότι κάτι θα πάει καλύτερα. Δηλαδή, Πρόεδρε,